Αμέτρητα είναι τα προσκυνήματα της υπεραγίας του Οτόκου. Χιλιάδες είναι οι πιστοί που προστρέχουν σε αυτά για να ζητήσουν την προστασία της. Το πιο ονομαστό ίσως προσκύνημα είναι η Παναγία της Τίνου. Ο ναός της κτίστηκε σε σημείο που βρέθηκε η εικόνα της Θεοτόκου μετά από σχετικά οράματα της μοναχής Πελαγίας. Η εικόνα αποκαλύφθηκε μετά από ανασκαφές στις 30 Ιανουαρίου του 1823. Η είδηση της έβρεσης της εικόνας κατά την περίοδο της Ελληνικής Επανάστασης θεωρήθηκε καλός ιονός και το νησί επισκέφθηκαν για αυτό το λόγο οι Κολοκοτρώνης, Νιαούλης, Νικηταράς και Μακρυγιάννης για να προσκυνήσουν. Η Παναγία των Ποντίων, η Παναγία Σουμελά επίσης, αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα προσκυνήματα της Ορθοδοξίας. Το 386 μετά Χριστόν, οι Αθηναίοι μοναχοί Βαρνάβας και Σοφρόνιος ίδρυσαν το μοναστήρι στο όρος Μελά στον Πόντο, ύστερα από αποκάλυψη της Παναγίας. Εκεί, σύμφωνα με την παράδοση, είχε μεταφερθεί από αγγέλους η ιερή εικόνα της Παναγίας της Αθηνιώτισσας, την οποία είχε αγιογραφήσει ο Ευαγγελιστής Λουκάς. Μετά τη γενοκτονία των Ποντίων, η εικόνα θαύτηκε για περίπου 30 χρόνια. Τον Αύγουστο του 1952 η εικόνα της Παναγίας ενθρονίστηκε επίσημα στον Ιερό Ναό που κτίστηκε προς τιμήν της στο όρος Βέλμα. Ένα από τα σημαντικότερα προσκυνήματα είναι και αυτό της Παναγίας της Εκατονταπηλιανής στην Πάρο. Σύμφωνα με την παράδοση, το αρχικό κτίσμα του ναού ήταν έργο του Αγίου Κωνσταντίνου προς εκπλήρωση επιθυμίας της μητέρας του Αγίας Ελένης. Στο σημείο αυτό αναφέρεται ότι κατά το ταξίδι της Αγίας προς τους Αγίους Τόπους, λόγω μεγάλης θαλασσοταραχής, το πλοίο που επέβαινε αναγκάστηκε να καταφυγεί στην Πάρο. Εκεί προσευχόμενη η Αγία Ελένη στην Παναγία, προστάτηδα της Κωνσταντινούπολης, έταξε με την ολοκλήρωση του ταξιδιού της να κτίσει μια μεγαλοπρεπή εκκλησία αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου. Το τάμα αυτό ήταν που υλοποίησε ο γιος της, Μέγας Κωνσταντίνος, χτίζοντας μια τρίκλητη βασιλική περί τον 4ο αιώνα. Η Παναγία η Οικοσυφήνισσα, με την αχυροποίητη εικόνα της, αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα προσκυνήματα της Μακεδονίας και είναι το παλαιότερο εν ενεργεία μοναστήρι σε Ελλάδα και Ευρώπη. Η παράδοση θέλει ο κτήτορ της Μονής, Άγιος Γερμανός, που βρισκόταν σε μια μικρή οάση στους Αγίους Τόπους, με 20 φήνικες, να λαμβάνει εντολή από τον Άγγελο που απέστειλε η Θεοτόκος για την ανέγερση της Μονής και σε ανάμνηση της τοποθεσίας την ονόμασε η Παναγία η Οικοσυφήνισσα. Στις 6 το απόγευμα, παραμονή της εορτής, θα μεταδοθεί ζωντανά από το Βέρμιο ο πανηγυρικός Εσπερινός στην Ιερά Μονή της Παναγίας Σουμελά. Ανήμερα της εορτής, στις 8 το πρωί, η ΕΡ3 θα μεταδώσει την αρχιερατική θεία λειτουργία από το Βέρμιο και στη συνέχεια θα συνδεθεί με τον Πόντο, από που θα μεταδώσει την πατριαρχική θεία λειτουργία από το μοναστήρι της Παναγίας Σουμελά. Η μετάδοση της Πατριαρχικής Θείας Λειτουργίας γίνεται με την ευγενική υποστήριξη του Φιλανθρωπικού Ιδρύματος Ιβάν Σαββίδης και τη στήριξη της ΕΛΑΣΑΤ.